Γεια, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο, να κάνετε wait λίγο. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Έχω αδειάσει όλο μου το base. Σήμερα θα κλέβουμε πολλά base. Άμα γράψτε στα σχόλια αν θέλετε να κάνω Taco Tuesday ή κανονικό. Πάμε στο team Sammy που εκεί παίζουν όσοι παίζουν στη Brainrot. Μπρο, παιδιά, είχα μπει σε ένα και είχε ζωξέκολα με το καινούριο, με το ψάρεμα, με το οξύ αυτό. Κάτι έτσι. Ωραία, πάμε εκεί πέρα, θα μας κάνουν, κοιτάξτε, όταν μπούμε θα μας κάνουν φτάνει. Σάδε. Κοιτάξτε, white play, white, λίγο παιδιά. Ωραία, παιδιά. Βλέπω τον αδερφό μου, θα μας βοηθήσει και αυτός να κλέψουμε βάστα. Ωραία, τέλος πάντων, μπήκαμε να μετακινήσω την κάμερα. Βούτσι. Ωραία, γκάραμα μαντούδου. Τους κάνουμε frame. Κάνουμε καλή τρόπο. Ωραία. Ναι. Spiderini, nuclearo dinosauro, Garama e Mandundo, los combinaciones, Secret Lucky Block, Είχα la grande, ole. King Coleslaw, los Tralalentos, las Buquitas Saturnitas, Ωραία, μπορώ. Γεια. Τους κάνουμε friend. Spiderini, nuclearo dinosauro, Όλους, los combinaciones, la grande combinación, Secret Lucky Block, Πώς, πήγαν όλους. Brasilia Spirini, King Coleslaw, un clito samito. Ωραία, για Los να tralaleritos, έχω los και δεν κάνω. tralaleritos, las buquitas, saturnitas, chicletera, bicicletera, hotspot, gripus, Hotspot. medusinis, ami, Μπροκόλις. spiderini, nuclearo, dinosauro, garama, en mandundo. Όχο Σάμι. Los combinaciones, la grande combinación, secret lucky block, developorini, Brasilia spidini, Λέτε να μην είναι fake Σάμι. un clito samito. Το κάνετε. Παιδιά, από ό,τι βλέπετε, ο Μπρο λέει τζα. Θα του γράψουμε εμείς έχουμε πράγμα, εγώ δεν έχουμε, δεν πειράζει. Cicletera, bicicletera, hotspot, graipuseni, medusini, nuclearo dinosauro, Garama en Mandundo, los combinaciones, la grande combinación, Secret Lucky Block, Veloporini, Brasilia Spidini, King Coleslaw, un clito samito. Los tralaleritos, las traleritas, las buquitas, saturnitos, chicletera, bicicletera, hotspot, graipuseni, medusini, semiini, spiderini, nuclearo, dinosauro, Garama en Mandundung, los combinaciones, la grande combinación, Secret Lucky Block, Developorini, Brasilia Spidini, King, Δεν τους λέω. un clito samito. Γετάου. Πού είναι αυτός. Καλά του κακό του κεφάλι. Εντάξει, Nuclearo di κοίτα Σάμι. Το. Brasilia Spidini, Δεν πρέπει να είναι καλά. Clito samito. Los tralaleritos, las tralaleritas, las vaquitas saturnitas, Λέμε έτσι πιστεύουμε τα Galax. graipuseni, medusini, samini, Άντε, spiderini, αρεί. Τώρα, παιδιά. Ένα κρεβάτι πανισό, κοιτάξτε τα πλωμένα όλα. Lucky Block, i Brasilia Spidini.
Spidini, King Colson, King Glitosaurus. Okay. Ωραία, παιδιά, εμείς αλλάζουμε κρεβάτια. Kita Saturnito, Gigantes, Gletterapod, Hotspot, Gritus, Edusini. Σπιταρίνι. Όπα, κόλλησε η κάμερα. Hello. Ένα, δύο. Επικοινωνούμε. Θα την κλείσω λίγο, παιδιά, την κάμερα. Έχουμε λίγο... Ωραία. Ποιος παίζει στη λεμπρέ? Ρε παιδιά, ελπίζω να μην... Γιατί μου έκανε leave. Μου κάνει join στη λεμπρέ intro. Join. Φυσικά και join. Νουκλεάρο δεινοσαύρο, γκάραμα. Μη με κάνεις block, bro. No block. Αν με κάνει block. Ξύ. Σκάμ. Σκάμ. Μεγάλο σκάμ. Μου ρίξες σκάμ. Καλά. Strawberry ale. Ήταν σκάμ, μεγάλο σκάμ. Ήταν σκάμ. Ωραία. Και δεν παρακαλέσω και κανέναν. Αυτά είναι noob space. Κακαζίτο. Έβγαλε κακαζίτο σαν το λίτο. Ναι ρε, σε λένε stick, Και εμένα με λένε πάνω για αυτά, κοιτάω το. Απλά έκανε ένα magic trick. Γιατί κολλάς, όχι. Σκάμ. Κάνουμε σπινάκι. Πάμε για σπινάκι. Εντάξει. Νουκλεάρο δεινοσαύρο έχεις, Παύλο, νουκλεάρο δεινοσαύρο. Τι είπες? Νουκλεάρο δεινοσαύρο έχεις. Αυτό σημαίνει αποκλανιά. Τι λες? Νουκλεάρο. Άρε παιδιά, τι περνάμε. Νουκλεάρο δεινοσαύρο. Κοίτα εδώ. Άκουσα πριν το στόμα σου χωρίς να μιλάει να λες. Γιατί σκέφτεσαι? Μάλλον λες κατάπαρνος, Τι λέω? Άμα παράδειγμα σκυλοπαίδες θα σε πάω σε αληθινή φυλακή. Εντάξει, sorry. Παιδιά, μπαίνουμε στην φίλη μου την Ιωάννα. Είσαι κουράδας. Όχι, είσαι όμορφος. Αου! Παιδιά, βοήθεια. Παύλο, Ai. Μάλλον. Έλα, παιδά. Παιδιά, μπήκαμε και ελπίζω να έχει κάτι καλούτσικο. Τουλάχιστον ένα έζοκ. Έλα, μην διάβασα. Yo! Τι είναι αυτά, ρε? Yo, bro! Yo, bro! Yo, bro! Saloni Lulilo. Πάμε να κλέψουμε ένα νουμπίνι. Lerule. Νουκλεάρο δεινοσαύρο. Γκάραμαν. Δεν χτύπησες. Εμείς τι κάνουμε δυο. Θέλεις εγώ εδώ, έρχεται ο Χρήστος στους κανονίσες. Go.
Ai, oi, isso. Ai, ο Σάιμους. Πάμε παιδιά να ευχηθώ να δει κάτι καλό. Δούκλε. Τι λες ρε, δεν κοιτάω τώρα, σκάμ το σκάμ. Πάμε στο σκυλί αλφα, μπούγκα λίγκα. Το σκυλί, το μάνι πάγκι. Ω παιδιά, guys, μπήκαμε. Τι έχει? Έχει πάγκι. Σε ένα λεπτό θα είναι εδώ και θα δεις. Παιδιά, έχει πολύ καλά. Θα το πούμε is good base. Θα του πούμε πάγκι για index. Αλλά το κλέψω. Νεκτάρι, αν θες εσύ να είσαι έτσι, άντε. Έλα εδώ Παύλο, κάτω σε πειράζει. Πάγκι index. Λοιπόν, ίσως αντίθετα προς εκείνη την κατεύθυνση, είχε τι άλλο να κάνει.
Μόνη μόνη πάγι. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Μόνη. Δεν το πιστεύω. Θα ξαναρχίσω, μα. Don't cry, bro. Πήρα μόνη πάλι. Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Να σε πάρει το κινητό μόνο. Δεν το πιστεύω. Παιδιά, πήραμε μόνη πάγκη. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Ξαναρχίζω το στείλε brain rot πιο δυναμικά. Ελπίζω όμως ο άλλος να μην με φτύσει. 194 μίλιο. Παιδιά, είστε οι καλύτεροι. Κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι. Μόνη πάγκη. Αυτό ήταν το βίντεο, like και εγγραφή και εμείς θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Τα λέμε. Φιλάκια.